Καλή σας ημέρα. Ολίγη επικαιρότητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και η καταιγίδα Ντόναλντ Τραμπ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, ένα ευγενές όραμα με πανευρωπαϊκή λαϊκή βάση, στην αρχή της υλοποίησης του τουλάχιστον, εδώ και καιρό υπονομεύεται εκ των έσω. Γραφειοκρατία και ανύπαρκτη συλλογική πνευματική πανευρωπαϊκή συνείδηση αλληλεγγύης τείνουν να την μεταλλάξουν σε τοκογλυφική επιχείρηση. Ο ρεμασισμός, η αμηχανία, η ευκαιριακή πολιτική οικονομικού ωφέλους, η ρωσοφοβία, γενικώς ένα διασπαστικό πνεύμα παρεξηγημένου ανταγωνισμού κυριαρχεί. Σήμερα η Ευρώπη, αντί να αξιολογεί τα λάθη του παρελθόντος, να παραδειγματιστεί και να τα αξιοποιήσει χωρίς διαγραφή της ιστορίας της, βαδίζει προσκολλημένη στο χθες, δηλαδή σε λάθος δρόμο. Ο κεραυνός εν αιθρία Ντόναλντ Τραμπ στον Νταβός, με διπλωματική ευαισθησία άγριας δύσης, στράφηκε κατά των Ευρωπαίων ομολόγων του, με αλήθειες για ανεξέλεγκτη μετανάστευση, για ελλείμματα στον προϋπολογισμό, για αύξηση του δημοσίου χρέους και άλλα. Ατυχής ήταν η αναφορά του «θα μιλούσα γερμανικά αν δεν σας είχαμε απελευθερώσει». Και αυτό γιατί η Αμερική, χάρη στη συμμετοχή της στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μας προέκυψε ως υπερδύναμη. Επίσης είναι γνωστό παγκοσμίως ότι οι Φράγκοι, γερμανικό φύλο με τον Καρλομάγνο, κατέκτησαν όλη τη Μεσαιωνική Ευρώπη και αφομοιώθηκαν ολοσχερώς. Από αιώνων δε μέχρι σήμερα ομιλούν γαλλικά, ιταλικά, ισπανικά, ελληνικά, ουκρανικά και άλλες γλώσσες, με αντίστοιχες όμως εθνικές συνειδήσεις. Τέλος, ο Τραμπ δεν έπεισε ότι η εδαφική προέκταση των ΗΠΑ στη Γρυλανδία θα δώσει νέα δυναμική πνοή στο ΝΑΤΟ προς όφελος της Ευρώπης. Λέμε ναι στην διπλωματία του επιχειρήν, όχι όμως στο χιούμορ της διπλωματίας της Άγριας Δύσης. Εδώ είναι Πειραιάς. Πειραιάς, Φεβρουάριος 2026, Σπυρίδα Φωτίου Μαθήβαλος, δικηγόρος, πολιτευτής ελληνικής λύσης, στην πρώτη Πειραιά. Αν τα μηνύματά μας σας αγγίζουν, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.